Καταρχάς, πριν ξεκινήσουμε, είμαι ο Deadpool. Deadpool. Όχι αυτός ο Deadpool. Ωραία. Και σίγουρα δεν είμαι ο Spider-Man. Πώς γίνεται να με μπερδεύσετε για το Spider-Man? Καταρχάς, έχει ιστούς. Είστε σοβαροί? Και δεν φτάνουν όλα αυτά. Αυτό το τύπης αράχνη. Βλέπετε καμιά αράχνη εδώ πέρα γύρω? Βλέπετε κανένα ιστό πάνω μου? Είστε σοβαροί? Εντάξει, το βγάλω από πάνω μου. Τώρα ξεκινάμε λοιπόν. Σήμερα λέω να σχολιάσουμε μερικές κριτικές που έχουν αφήσει διάφορα άτομα στο Google Play ή στο Google Store, όπως το ξέρει ο καθένας. Είμαι σίγουρος οι περισσότεροι σχεδόν θα έχετε ένα στο κινητό σας. Οπότε ας ξεκινήσουμε. Facebook. Ο φίλος μας ο Φάνος λέει: ξαναδιαβάζεις τα ίδια και σε δείχνει όλη τη μέρα μέσα, ούτε να κρυφτείς δεν μπορείς. Ή εγώ δεν τα κατάφερα. Οπότε είναι δύσκολο. Άρα πάλι 2 θα πάρει. Ότι δεν μπορείς να κρυφτείς, ας πούμε, από ποιον? Θες να πας πιο αργά το βράδυ για ύπνο και το καταλαβαίνει η μάνα σου ότι είσαι μέσα, Θανασάκι? Ρε, θα τρελαθούμε εδώ πέρα μέσα. Είναι αυτά προβλήματα. Είσαι όλη την ώρα online, λέει. Αυτός εδώ πέρα ο φίλος μας δεν έχει όνομα και λέει: απαράδεκτο, λέει. Τι θα γίνει, ρε? Θα το φτιάξετε αυτό? Δεν μπορούμε να δούμε ποιος είναι online? Πατάμε στη λίστα και δείχνει να φορτώνει χωρίς να γίνεται τίποτα. Εδώ πέρα λοιπόν είναι ο πατέρας του φίλου μας του Θανασάκη, ο οποίος θέλει να βλέπει πότε είναι online ο Θανασάκης. Και λέει ότι δεν μπορεί να δει ποιος είναι online. Κάνει παράπονα. Δηλαδή έχουμε την ίδια εφαρμογή, 2 διαφορετικά άτομα να κάνουν ακριβώς το ίδιο παράπονο. Είστε απίστευτοι. Ό,τι και να πω είναι λίγο. Καλά ρε κολόπεδο, ακόμα ξυπνής είσαι. 4:20 πήγε η ώρα. Πότε θα πέσει και ύπνο? Έχει κρυώσει και το γάλα σου. Τι θα γίνει? Έλα ρε μπαμπά, 5 λεπτά ακόμα. Είμαι στο 420 level του Clan of Mans και μιλάω και με την αφρούλα. Λέει λοιπόν εδώ πέρα άλλος ένας φίλος μας: αμάν, λέει, έλεος. Τι θα γίνει με αυτές τις κολληνημερώσεις? Καθόμαστε, λέει, τουαλέτα και αντί να μπορούμε να αρχίσουμε με την ησυχία μας, κάθεται και κάνει ενημερώσεις. Εντάξει. Δηλαδή, νομίζω ότι αυτό είναι το δράμα του μέσου Έλληνα πλέον. Μου έχει τύχει και εμένα, δηλαδή, να πάω στο τουαλέτα τώρα και να κάνει ενημερώσεις. Έλεος. Όχι, δείτε. Πάλι ενημερώσεις κάνει. Στη πιο σωστή στιγμή. Τζάβα το πήρε το κινητό. Μια χαρά και εφημερίδα. Musical. Λέει εδώ πέρα: χρήστης του Google. Πόσα αστεράκια? 4 αστεράκια έχει βάλει. Μην αφήνετε να ανεβάζουν βίντεο με ημίγυμνες. Please. Επίσης κολλάει πολύ και μου σπάει τα νεύρα. Όταν δεν έχω ίντερνετ, δεν με αφήνει να δω άλλα βίντεο. Πού είναι το πρόβλημά σου με τις ημίγυμνες? Αν είναι δυνατόν. Εμείς κάνουμε αμάν και πώς να δούμε μία ημίγυμνη να πούμε και αυτή έχει θέμα που της λέει αυτός. Είναι με σοβαρή. Και τι εννοείς? Δεν λέει, όταν δεν έχω ίντερνετ, λέει, δεν με αφήνει να δω άλλα βίντεο. Δεν λέει τι θέλεις, ας πούμε. Να βλέπεις Facebook χωρίς να έχεις ίντερνετ? Θα βλέπεις λοιπόν αυτό χωρίς να έχεις ίντερνετ? Δεν βγάζει νόημα. Ο φίλος μας ο Στράτος, 4 αστεράκια κι αυτός. Κάντε να μπορούν όλες οι συσκευές να κάνουν duet. Τελίτσες. Το αφήνει έτσι πριν την πει τη μεγάλη μαλακή. Κάντε με follow, με λένε Έλενα Κινίκ. Φίλε μου Στράτο, στο Στρατό σε φώναζαν Έλενα? Δηλαδή πώς ακριβώς πάει? Έσκυβες να πάρεις το σαπούνι? Είσαι διχασμένη προσωπικότητα? Δεν ξέρω τώρα τι ακριβώς παίζει. Ας σου δείξουμε εμείς τώρα πώς κάνουμε ντουέτο. Σούπερμαν, έλα εδώ. Πέρα από την πλάκα, τρέχει όντως ένας διαγωνισμός αυτή τη στιγμή. Όσοι από εσάς θέλετε και καταλάβετε ποιο τραγούδι κάναμε lip sync με το φίλο μου τον Superman, μπορείτε να πάτε στο Facebook της Chupa Chups. Το link θα υπάρχει εκεί κάτω στο description
και στο βίντεο πάνω και να γράψετε ποιο τραγούδι κάναμε lip sync. Θα υπάρχουν κάποιοι νικητές που θα βρουν τραγούδι σωστά, οι οποίοι θα κερδίσουν κάποια δώρα. Αυτά τα δώρα θα είναι λοιπόν μια κάμερα GoPro, ένα set ακουστικών Beats by Dre, ένα φορητό ηχείο JBL και οι τσάντες Chupa Chups, οι οποίες θα έχουν μέσα πάρα πολλά δώρα Chupa Chups, γλυφιτζούρια και τέτοια πολλά. Και συνεχίζουμε στο βίντεο. Τώρα πάμε στο Hipstergram. Instagram εννοώ. Instagram. Gamer PS4. 5 αστεράκια ότι υπάρχει. 5 ολόκληρα αστεράκια. Το πιο καλό. Φτιάχνει σχέσεις, λέει. Εγώ είμαι ήδη ερωτευμένος με μία. Αυτά είναι. Με τη δικιά του λογική πιστεύω ότι οι περισσότεροι άντρες θα ήταν ερωτευμένοι με 1000 τουλάχιστον. Δηλαδή κάθε like, ας πούμε, και ένας έρωτας. Ή κάθε set βυζιών. Γενικά όμως να μην ξεχνάτε, παιδιά, τις παντοτινές αγάπες. Τη Μαρία και την Ελένη. Τι κάνεις, μωρή? Κουπέπε κουπ. Πεχεί. Yo, υπό, sneak. Titanium Χρήστος λέει. Titanium, δεν ξέρω κι εγώ πώς λέγεται. Τιτανομέγιστος γενικά, λέει. Χάλια λέει και βάζει ένα αστεράκι. Οι φατσούλες δεν προσαρμόζονται στο μου. Μόνο το μου στέλνω με Snapchat. Είναι άχρηστο. Καλά ρε παιδιά. Δεν μπορείτε να κάνετε κάτι να φαίνεται το του παιδιού. Μόνο αυτό στέλνει. Ήθελε να βάλει μια φατσούλα. Απίστευτο. Απίστευτο. Ένα review λοιπόν τώρα για το Ghost Detector Pro. Μιλάμε για εφαρμογή η οποία βρίσκει τα φαντάσματα οπουδήποτε και να είσαι. Είναι σε κάτι σαν το Pokemon Go, ας πούμε, περπατάς και βρίσκεις Pokemon, αυτό βρίσκει φαντάσματα. Ο Gamer PC504 λέει λολολο. Έψαξα όλο το σπίτι μου και τη νύχτα με κλειστά φώτα πηγαίνω στο σαλόι και όταν έκλεισα την πόρτα, η πόρτα άνοιξε μόνη της. Και μετά στην κοζίνα και η βρύση ήτανε αντίκρι και το ψυγείο. Δηλαδή η εφαρμογή, εκτός από το να βρίσκει τα φαντάσματα, τα παγιδεύει. Και αυτό μάλλον έφυγε. Και πήγε μετά και άνοιξε μόνη της μέσα στην κοζίνα και η βρύση ήτανε αντίκρι το ψυγείο. Ο Άλεξ. Και σε μένα 2 φαντάσματα έδειχνε. Ψεύτικο είναι. Αποκλείεται. Αποκλείεται. Και από κάτω ο άλλος λέει, ή η άλλη μάλλον λέει, η Τζένι, λέει το τζενάκι λοιπόν, λέει τώρα αυτό δουλεύει όντως ή απλά βγάζει μαλακίτσες στην οθόνη? Θα σε αφήσω να μαντέψεις. Όλο δικό σου. Καλησπέρα. Μήπως καλέσατε την υπηρεσία αντιμετώπισης φαντασμάτων Poolbusters? Αυτό ήταν το βίντεο με τον Deadpool. Όσοι θέλετε και σας άρεσε να μας πείτε κάτω στα σχόλια να το συνεχίσουμε. Έχουμε και άλλες ιδέες με τον Deadpool. Αρκετά πιο έξυπνες από αυτή θα έλεγα. Έχουμε reviews, έχουμε διάφορα πράγματα που ετοιμάζουμε. Όσοι θέλουν όντως να τα δουν, να γράψουν κάτω στα σχόλια ποιοι τους άρεσε. Όσοι δεν τους άρεσε προφανώς θα το γράψουν επίσης. Όσοι θέλουν μπορούν να πάρουν μέρος στο διαγωνισμό της Chupa Chups, τον οποίο αναφέραμε στο πριν. Από εκεί και πέρα μπορείτε να μας κάνετε ads στα social media, ένα like στο Facebook, follow στο Instagram και follow στο Snapchat.